Να το δούμε. Ναι, λοιπόν, τα οδοντικά λοιπόν εφυτεύματα, όπως βλέπουμε εδώ, ουσιαστικά προσομοιάζουν ρίζες δοντιών. Αν λοιπόν εμείς για κάποιο λόγο χάσουμε δόντια λόγω χτυπήματος ή λόγω κάποιου άλλου συμβάντος, ουσιαστικά μπορούμε και τοποθετούμε δύο τεχνητές ρίζες, δύο βίδες δηλαδή από τιτάνιο που είναι απόλυτα συμβατές. Και πρέπει να καταλάβει το ευρύ κοινό ότι τα εφυτεύματα είναι απολύτως συμβατά. Δηλαδή είναι εφυτεύματα τα οποία ουσιαστικά δεν προκαλούν καμία βλάβη στο οστό του ασθενούς. Είναι από τιτάνιο, από απόλυτο βιοσυμβατό υλικό. Και ουσιαστικά τα εφυτεύματα αυτά είναι ρίζες δοντιών τεχνητές, επάνω στις οποίες στηρίζονται δόντια. Μπορώ να τα πιάσω. Φαίνονται πολύ φυσικά, γιατρέ. Ναι, είναι πάρα πολύ φυσικά, είναι πάρα πολύ φυσικά τα εφυτεύματα. Ουσιαστικά βλέπουμε εδώ πέρα, αν βγάλουμε ότι πρόκειται για τεχνητά στηρίγματα επάνω στο οποίο βιδώνει ή κολλάει μια προσθετική αποκατάσταση. Όποιος δεν το γνωρίζει δεν μπορεί να το καταλάβει ότι πρόκειται για εμφυτεύματα. Μάλιστα. Πραγματικά. Εδώ λοιπόν είναι μια τέλεια, θα λέγαμε, οδοντοστοιχεία ασθενούς, ο οποίος έχει οδοντιατρικά εφυτεύματα. Τα εφυτεύματα λοιπόν είναι μια απόλυτα προβλέψιμη, απόλυτα ασφαλής και απόλυτα έτσι ιατρικά σωστή επιλογή για ένα ασθενή ο οποίος έχει έλλειψη δοντιού. Μάλιστα. Πόσα δόντια μπορούν να αντικαταστήσουν τα εμφυτεύματα, γιατρέ? Αυτό είναι μια ερώτηση που εξαρτάται από το σχέδιο θεραπείας στο οποίο ουσιαστικά καλείται να κάνει ο οδοντίατρος του ασθενούς. Αυτό λοιπόν ουσιαστικά θέμα σχεδίου θεραπείας. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι τα εφυτεύματα πρέπει πάντα να μπαίνουν βάση στο σωστού σχεδίου θεραπείας. Και είναι ουσιαστικά συνδυασμός δύο ειδικοτήτων, του περοντολόγου ή του χειρουργού που είμαι εγώ και κάποιου ειδικού προσθετολόγου. Δηλαδή κάποιος ο οποίος δεν έχει εξειδικευμένη γνώση επάνω στα εφυτεύματα είναι λίγο ρυψοκινδυνευμένο να βάζει εφυτεύματα. Και πάντα πρέπει οι ασθενείς οι οποίοι σκέφτονται να βάλουν εφυτεύματα να απευθύνονται σε άτομα τα οποία έχουν εκπαίδευση επί τούτου. Και χρειάζεται συνεργασία δύο ειδικοτήτων. Ναι, ενός χειρουργού που τα βάζει και ενός προστολόγου που τα αποκαθιστά. Πολύ ωραία. Μπορούν όλοι οι ασθενείς να βάλουν εμφυτεύματα? Υπάρχουν κάποια όρια ηλικίας ή κάποιες αποκλίσεις? Δυστυχώς δεν μπορούν όλοι οι ασθενείς να βάλουν εφυτεύματα. Ποιοι είναι αυτοί λοιπόν οι ασθενείς? Είναι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν ενεργή φλεγμονή στα ούλα του ή στο στόμα τους. Δηλαδή ένας ασθενής ο οποίος δεν έχει τα ούλα πλήρως θεραπευμένα και βάλει εφυτεύματα, θα τα χάσει όλα και δώσει και εφυτεύματα μεταβάγιων και επένων. Δηλαδή πρέπει ο ασθενής πριν τολμήσει να βάλει εφυτεύματα να είναι το στόμα του απόλυτα στήρο μικροβίων σε βάθος χρόνου. Επίσης είναι μερικοί ασθενείς οι οποίοι δεν μπορούν να βάλουν εφυτεύματα για λόγους υγείας. Π.χ. κάποιοι ασθενείς οι οποίοι έχουν ιστορικό καρκίνο και έχουν ακτινοβοληθεί. Εκεί λοιπόν ναι, μεν μπαίνουν εφυτεύματα, αλλά είναι όμως λίγο παρακινδυνευμένο. Επίσης ασθενείς οι οποίοι έχουν αρρύθμιστο σαχαρόδι διαβήτη. Υπάρχει και εκεί υψηλό ρίσκο. Και βέβαια για να μπορεί κάποιος να βάλει εφυτεύματα πρέπει να έχει και οστό να βάλει εφυτεύματα. Οπότε μπλέκονται άλλα πράγματα όπως είναι κατευθυνόμενη ουστική ανάπλαση, αλλά αυτό είναι άλλη εκπομπή. Μην μου δώσετε τόσο μεγάλη λεπτομέρεια. Μάλιστα. Ποια είναι η διαδικασία και τα στάδια της τοποθέτησης των εμφυτευμάτων, κύριε Μάμαλη? Μάλιστα. Αυτά τώρα ποικίλουν κατά περίπτωση. Δηλαδή, τι εννοώ? Εννοώ ότι τα στάδια κυρίως είναι δύο. Είναι η φάση που μπαίνει το εφύτευμα. Δηλαδή, ουσιαστικά εγώ βάζω τη βιδούλα μέσα στη γνάθο του ασθενούς, τη ρίζα δηλαδή που είπαμε πιο πριν, και μετά από ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα βάζω από πάνω τη θήκη ή τη γέφυρα. Αυτό μπορεί να ποικίλει γύρω στους 2 με 6 μήνες. Δηλαδή, ένα εφύτευμα, εφόσον τοποθετηθεί, πρέπει να περιμένουμε για να υπολωθεί γύρω στους 2 μήνες και κατά περίπτωση μέχρι και 6-7 μήνες. Συνήθως είναι 3 με 4 μήνες. Βέβαια, υπάρχουν τα λεγόμενα άμεσα εφυτεύματα που μπαίνουν κατόπιν εξαγωγής άμεσα και κατόπιν τούτου μπαίνει μια πρόχειρη ή μεταβατική αποκατάσταση. Αυτό είναι προβλέψιμο, αλλά είναι για συγκεκριμένες και μόνο περιπτώσεις. Οπότε χρειάζεται ένα εύλογο χρονικό διάστημα, το οποίο δεν είναι πολύ μεγάλο. Δεν είναι καθόλου μεγάλο και ο ασθενής βασικά είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι γλιτώνει τα φυσικά του δόντια. Διότι για να μπει ένα εφύτευμα, για να μπει μια γέφυρα μάλλον με 3 δόντια, πρέπει να τροχιστούν τα όμορφα προφανώς δόντια. Έτσι γλιτώνουμε ουσιαστικά τα φυσικά μας δόντια. Πολύ σημαντικό. Ποια είναι τα ποσοστά επιτυχίας των εμφυτευμάτων? Τα ποσοστά επιτυχίας είναι πάρα πολύ υψηλά και υπάρχουν μελέτες οι οποίες είναι σε βάθος δεκαετιών, είναι γύρω στο 97, 98 με 99%. Και αν κάποιος οδοντίατρος προσέξει πάρα πολύ και έχει τον ασθενή του σε ένα συγκεκριμένο follow-up, τότε τα ποσοστά επιτυχίας είναι ουσιαστικά 100%.
Και πρέπει να τονιστεί ότι δεν υπάρχουν όρια ηλικίας. Το όριο ηλικίας είναι μάλλον το κατώτατο, που είναι από 19-20 και πάνω. Δεν βάζουμε φυτέματα σε παιδιά από 20 και πάνω, όπου έχει ολοκληρωθεί η ανάπτυξη του ασθενούς, μέχρι 85-90 ετών. Οπότε μόνο οι ενήλικες όλων των ηλικιών. Ναι, και είναι συγκλονιστικό άτομα μεγάλης ηλικία, 80, 70, 90 χρονών, όπου φοράνε μια ζωή μασέλες, τους βάζουμε φυτεύματα, αποκτάνε επιτέλους σταθερά δόντια, δηλαδή δεν κουνιούνται τα δόντια, δεν κουνιούνται οι μασέλες, πώς αλλάζει η ψυχολογία τους. Και η ζωή τους ολόκληρη, φαντάζομαι. Είναι συγκλονιστικό. Γιατί πέραν αυτού ο ασθενής έχει πλέον αίσθηση της γεύσης κτλ. Ναι, πολύ σημαντικό. Σε τι διαφέρουν τα εμφυτεύματα από τις τεχνητές οδοντοστοιχίες και τις κλασικές γέφυρες? Υπάρχουν κάποιες διαφορές? Η μεγάλη διαφορά με τις οδοντοστοιχίες, τις μασέλες δηλαδή απλοϊκά, ναι, είναι ότι τα εμφυτεύματα προσφέρουν σταθερότητα. Δηλαδή τα εμφυτεύματα δεν κουνιόνται, δεν πέφτουν, δεν είναι αυτό. Και επιπλέον, επειδή οι μασέλες, οι οδοντοστοιχίες δηλαδή, ασκούν μια πίεση στο στόμα μας και το στόμα μας αλλάζει σχήμα και ουσιαστικά και φυσική και έτσι, τα εμφυτεύματα ουσιαστικά διατηρούν το πρόσωπό μας αναλύωτο. Δηλαδή αυτό που έχουν το προσωπείο οι γέροι κτλ. Οφείλεται κυρίως στις μασέλες, οι οποίες αλλοιώνουν τα χαρακτηριστικά μας. Τα εμφυτεύματα είναι φυσικά δόντια, είναι σαν να έχουμε δικά μας δόντια και είναι φοβερό να έχουμε τέτοια ποιότητα ζωής μέχρι τα βαθιά μας γεράματα. Και δεν αλλάζει καθόλου η διαμόρφωση και είναι πολύ φυσικό το αποτέλεσμα. Καθόλου. Τι πρέπει ο ασθενής να ρωτήσει το γιατρό του για τα εμφυτεύματα? Και ήθελα να ρωτήσω, είναι όλα τα εμφυτεύματα ίδια, γιατρέ, ή υπάρχουν κάποιες διαφορές? Καταρχήν, ο ασθενής πρέπει να απευθυνθεί στον γιατρό του και να του πει ο γιατρός του, σε συνεργασία με τον προστολόγο του, τι ακριβώς σκοπεύει να κάνει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζει ο ασθενής από την αρχή πώς θα είναι η τελική του αποκατάσταση. Εμείς τι κάνουμε λοιπόν στην ασθενή μας? Παίρνουμε λοιπόν αποτυπώματα στο στόμα του, το φτιάχνουμε εκμαγεία και του δείχνουμε πώς θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Το εκμαγείο είναι ένα καλούπι. Μάλιστα, είναι ένα καλούπι, ναι, το οποίο είναι για τον κάθε ασθενή, ουσιαστικά είναι για τον κάθε ασθενή ατομικό. Εξατομικευμένο. Λοιπόν. Γίνεται λοιπόν από συγκεκριμένο τεχνίτη, οπότε ο ασθενής ξέρει εκ των προτέρων πώς θα είναι το στόμα του. Άρα, έχει δηλαδή μια γενική εικόνα του αποτελέσματος. Πρέπει ο ασθενής να ξέρει βάσει του καλουπιού αυτού, του εκμαγείου αυτού, πώς θα είναι. Κατόπιν ο ασθενής πάει για ακτινογραφική εξέταση και βάσει του εάν έχει ημί κόκαλο επαρκές για να βάλουμε φύτευμα, λέμε στον ασθενή πώς θα είναι τελική του αποκατάσταση. Ο ασθενής, κυρία Μάμαλη, εφόσον θα έχει ένα πλήρη έλεγχο του αποτελέσματος, μπορεί να παρέμβει και στο αποτέλεσμα, δηλαδή να σας πει ότι τα θέλω ακριβώς έτσι? Μάλιστα. Ή κάποιες διαφοροποιήσεις? Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με την κλινική πράξη του ασθενούς. Εμείς είμαστε νοσοκομείς interactive, δηλαδή ο ασθενής μας έχει λόγο σε όλα. Και πολλές φορές, πριν βάλουμε την τελική αποκατάσταση, εκείνο το οποίο κάνουμε είναι φτιάχνουμε στον ασθενή μας μεταβατικές αποκαταστάσεις. Οπότε ο ασθενής ξέρει εκ των προτέρων πώς θα είναι. Και όταν έρθει η ώρα να κάνουν την τελική πρόβα, έρχονται μαζί συγγενείς, φίλοι, γνωστοί και σύζυγοι κυρίως, όπου λένε και αυτή η γνώμη τους. Και έτσι είναι όλοι ευχαριστημένοι. Και επίσης έχουμε ασθενείς επειδή είναι ηθοποιοί, τραγουδιστές και επειδή υπάρχει κίνδυνος να αλλάξει η φωνή τους, υπάρχει ειδική μελέτη πώς θα είναι η φωνητική των εργασιών αυτών. Δηλαδή, πάντα ο ασθενής έχει ενεργό και παρεμβατικό ρόλο στο πώς θέλει να είναι η τελική αποκατάσταση. Αλλοιώνεται η φωνή από κάποια εμφυτεύματα? Αλλοιώνονται τα χαρακτηριστικά του ασθενούς. Αν γίνει σωστή δουλειά, η άρθρωση, η σύγκληση και πολλές φορές προκαλούνται και μόνιμες ή μη βλάβες στο κοταφωνατικό μας σύστημα. Βέβαια. Μετά την τοποθέτηση, τα εμφυτεύματα απαιτούν ειδική συντήρηση, κύριε Μάμαλη? Επιστρέφοντας στο αν είναι τα εμφυτεύματα όλα ίδια. Δυστυχώς τα εμφυτεύματα δεν είναι όλα ίδια. Να σας διακόψω, κύριε Μάμαλη. Διακόπτουμε για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Μείνετε όλοι εδώ.
Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε και πάλι στην εκπομπή EcoZine με την Αθήνα Πανδώρα. Έχουμε κοντά μας τον περιοδοντολόγο, εμφυτευματολόγο, κύριο Μάμαλη Αναστάσιο. Είμαστε εδώ ζωντανά μέσα από τη φιλόξενη συχνότητα του Κόντρα. Κύριε Μάμαλη, τι πρέπει ο ασθενής να ρωτήσει το γιατρό του για τα εμφυτεύματα και θέλω να μας πείτε αν είναι όλα τα εμφυτεύματα ίδια ή όχι. Δυστυχώς όλα τα εμφυτεύματα δεν είναι ίδια. Θα θέλαμε λοιπόν όλα τα εμφυτεύματα να είναι ίδια, αλλά δυστυχώς δεν είναι όλα τα εμφυτεύματα ίδια. Και η διαφορά πού οφείλεται? Οφείλεται στο ότι υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, εκατοντάδες που φτιάχνουν εμφυτεύματα. Η κάθε εταιρεία ουσιαστικά προσπαθεί να αντιγράψει μια συγκεκριμένη επεξεργασία επιφανειών και πρέπει να καταλάβουμε όταν πάμε σε κάποιον οδοντίατρο και του ζητάμε εμφυτεύματα να μας πει τι εμφυτεύματα θα μας βάλει. Είναι μερικές εταιρείες, 5-6 εταιρείες που είναι πρωτοπόρες στα εμφυτεύματα, δηλαδή έχουν πάρα πολλά χρόνια ερευνών και πάρα πολλά χρόνια πίσω τους follow-up. Οι οποίες είναι αξιόπιστες και εγκεκριμένες. Οι οποίες είναι αξιόπιστες, είναι εγκεκριμένες από το FDA, από την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Και είναι πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες ουσιαστικά και σε εισαγωγικά μιμούνται τις εταιρείες αυτές. Δεν είναι κακό να βάζουμε εμφυτεύματα τέτοιων εταιρεών. Απλά τα εμφυτεύματα αυτά δυστυχώς δεν έχουν την τεκμηρίωση σε βάθος χρόνου που θα έπρεπε να έχουν. Άρα δεν ξέρουμε πώς θα πάνε σε βάθος χρόνου. Μπορεί να μην είναι και ασφαλή για την υγεία μας? Αυτό δεν μπορώ να το πω με σιγουριά και με πλήρη ευθύνη. Αλλά σίγουρα προτιμάμε εταιρείες οι οποίες είναι καλά εδρεωμένες στην οδοντιατρική αγορά και στην ευρωπαϊκή και στην αμερικάνικη αγορά. Το καλό με τις μεγάλες εταιρείες έχουν εγγύηση εφόρου ζωής. Δηλαδή αυτές οι εταιρείες είναι σε σημείο και σε θέση να δίνουν στα προϊόντα τους εγγύηση εφόρου ζωής. Άρα. Και αυτό τα λέει όλα. Πρέπει πάντα να ζητάμε τι εταιρεία μας βάζουν, να παίρνουν ουσιαστικά μια εγγύηση και τι προσθετικά μας βάζουν μετά. Γιατί πολλοί οδοντίατροι και πολλοί οδοντοτεχνίτες εσφαλμένα χρησιμοποιούν διάφορα copycats, διάφορα αντίγραφα. Άρα πρέπει πάντα να χρησιμοποιούμε πρωτότυπα, original, υλικά και εξαρτήματα. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Είναι θεμελιώδες, σίγουρα. Γιατρέ, δίδεται γραπτή ή προφορική εγγύηση? Κοιτάξτε, δίνεται εγγύηση και γραπτή και προφορική και πλέον υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνη μεταξύ ιατρού και ασθενούς όπου αυτή η εγγύηση ισχύει. Φτάνει ο ασθενής να προσέρχεται ανατακτά χρονικά διαστήματα στη συντήρησή του. Για να κάνει και το σχετικό προληπτικό έλεγχο που είναι απαραίτητος. Μετά την τοποθέτηση, τα εμφυτεύματα απαιτούν ειδική συντήρηση, γιατρέ μου? Τα εμφυτεύματα δεν απαιτούν ειδική συντήρηση. Απαιτούν τη συντήρηση που απαιτεί και το υπόλοιπο στόμα μας. Δηλαδή, σωστό βούρτσισμα, όπως είπαμε μηχανικά πιο πριν, με οδοντόβουρτσα, συγκεκριμένη βουρτσάκια μεσοδόντια ή νήμα και λιγότερο με στοματικά διαλύματα ή με χημικά μέσα. Και αν κάνουμε τη συντήρηση αυτή που κάνουμε και το υπόλοιπο στόμα, τα εμφυτεύματα ουσιαστικά έχουν διαβίου ασφάλεια. Μάλιστα. Τι διάρκεια ζωής έχει ένα εμφύτευμα? Αυτή είναι μια ερώτηση που την κάνουν όλοι οι ασθενείς. Ένας ασθενής, ο οποίος βουρτσίζει το στόμα του και τον προσέχει, τα εμφυτεύματά του έχουν διάρκεια ζωής όσο έχει και ο ασθενής διάρκεια ζωής. Δηλαδή εφόρου ζωής, λοιπόν. Μάλιστα. Δηλαδή, όσο μας επιτρέπει ο καλός Θεός να υπάρχουμε στη γη αυτή, θα υπάρχουν τα εμφυτεύματά μας. Τα εμφυτεύματά μας, όπως και τα δόντια μας. Θα υπάρχουν και αφόσον σταματήσουμε να υπάρχουμε. Μάλιστα. Εντάξει, λίγο μακάβριο αυτό. Αλλά ουσιαστικά έχουν όλα διαβίου εγγύηση. Εγγύηση. Πάρα πολύ ωραία. Πώς μπορεί κάποιος να έρθει σε επαφή μαζί σας, κύριε Μάμαλη? Μάλιστα. Εμείς λοιπόν συνεργαζόμαστε και στην Αθήνα και με διάφορα κέντρα της επαρχίας του εξωτερικού. Μπορεί να δει το site μας που υπάρχει στο κανάλι σας και γενικά όπου βλέπει πινακίδα ειδικού περντολόγου να μπαίνει μέσα. Υπάρχουν στην Ελλάδα πάρα πολύ καλοί και πάρα πολύ εξειδικευμένοι περιοδοντολόγοι. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό, είναι επιστημονημένα στο εξωτερικό κτλ. Και επιπλέον, για κάποιον ο οποίος δεν έχει τα απαιτούμενα χρήματα, υπάρχει και το πανεπιστήμιο, στο οποίο γίνεται πραγματικά εξαίρετη δουλειά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Θα κάνουμε μια πολύ μικρή παρενθεσούλα και θα συνεχίσουμε. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα όλους τους χορηγούς της εκπομπής, όλους μαζί, αλλά και έναν ξεχωριστά. Ευχαριστούμε πολύ τον Οίκο Κομμωτικής Κυριάκος. Υπέροχα χτενίσματα και εξειδικευμένο προσωπικό. Κυριάκος Κατσιγαράκης, ένας κομμωτής με όραμα, δημιουργικότητα και φαντασία, Αιγαίου 59 στη Νέα Σμύρνη. Ευχαριστούμε πολύ το κοσμηματοπωλείο Edelweiss
Edelweiss. Εντυπωσιακά κοσμήματα σε εκπληκτικές τιμές. Τώρα το Edelweiss κάνει έκπτωση σε όλους τους τηλεθεατές. Μείον 30% σε όλα τα κοσμήματα και μείον 25% σε όλα τα ρολόγια. Edelweiss Πανεπιστημίου 44. Ευχαριστούμε πολύ τα καταστήματα οπτικών. Όκιο Παπαβασιλείου. Γυαλιά οράσεως, φακή επαφής, γυαλιά ηλίου. 2 καταστήματα στη Νέα Σμύρνη, Καλιθέα και Γλυφάδα, το μεγαλύτερο κατάστημα των νοτίων προαστίων. Ευχαριστούμε πολύ το γυμναστήριο Υγεία και Διάπλαση. Ένα σύγχρονος πολυχώρος άθλησης, Μάρκου Μπότσαρη 2628, Παλαιοφάλιρο. Ευχαριστούμε πολύ την Έλενα Γιαμουκίδου και το Έλενας Nail Lounge. Μανικιούρ πεντικιούρ, τεχνητά νύχια, θύσπα και αποτρίχωση με κλωστή, φιλόξενο φιλικό περιβάλλον και πολύ προσιτές τιμές. Έλενας Nail Lounge, Αρτάκης 2 στη Νέα Σμύρνη, τηλέφωνο 210 9704 160. Ευχαριστούμε πολύ το ανθοπολείο Maison de Fleurs για τις πολύ όμορφες συνθέσεις Ελευθερίου Βενιζέλου 127 στη Νέα Σμύρνη. Και βεβαίως θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τα καταστήματα γυναικείων ρούχων Best Manuel Βιωτίας 6 στο Νέο Ηράκλειο και τα καταστήματα γυναικείων ρούχων Πάλοντε Ρώσα Κολοκυνθούς 65. Ευχαριστούμε πολύ. Και επανερχόμαστε στο θέμα μας που είναι τα δόντια, κύριε Μάμαλη. Πάμε λοιπόν να δούμε για τους καινούριους τηλεθεατές που ήρθαν τώρα στην παρέα μας. Πείτε μας πάλι, πολλοί ασθενείς δεν γνωρίζουν πότε πρέπει να επισκεφτούν έναν περιοδοντολόγο. Μιλήστε μας για το αντικείμενο της δουλειάς σας, πότε κάποιος πρέπει να απευθυνθεί